Ονομάζομαι Ηλίας Τσολακίδης, έχω 3 παιδιά, είμαι τεχνικός διευθυντής του Ευρωπαϊκού Κολεγίου Αθλητικών Επιστημών, μένω στην οδό Φλέμινγκ. Ειλικρινά, ντρέπομαι για την πόλη μου. Με πονάει που το λέω, αλλά ντρέπομαι. Ντρέπομαι διότι στην πόλη αυτή επικρατεί μια ανυπόφορη διπλή δυσοσμία. Η δυσοσμία από κάποιες επιχειρήσεις που ρυπαίνουν το περιβάλλον, αλλά και η βρώμα που εκλείεται από τη σιωπή των υπευθύνων. Και οι υπεύθυνοι έχουν ονοματεπώνυμο. Είναι η Αντιπεριφερειάρχη Σοφία Μαυρίδου, οι βουλευτές Άννα Μάνη, Φόντας Μπαραλιάκος, Σπύρος Κουλκουδίνας. Αυτοί δεν κυβερνούν. Εκ του αποτελέσματος κρίνουμε πως ή είναι ανίκανοι να λύσουν το πρόβλημα ή δεν θέλουν, διότι κάποιος ισχυρότερος τους παρακάμπτει ή τους κρατά δεμένους. Εμείς όμως ζούμε μέσα στη βρώμα και πληρώνουμε τη σιωπή τους. Δεν αξίζει σε κανέναν και σε καμία αυτή η ντροπή. Ονομάζομαι Χρήστος Παπα-Νικολάου. Είμαι ο ιδιοκτήτης της Όπτο Ελλάς, ζω στην Κατερίνη και έχω οικογένεια με 2 παιδιά. Εδώ και 4 χρόνια υπάρχει ένα περιβαλλοντικό έγκλημα στην πόλη μου. Κλεινόμαστε στα σπίτια μας, σφραγίζουμε τα παράθυρα γιατί δεν αντέχουμε την πόχα και τη μυρωδιά που δημιουργείται από μία κτηνοτροφική μονάδα και πρόσφατα και από μία κτηνοτροφική μονάδα και τα παιδιά μας δεν μπορούν να αναπνεύσουν. Βρωμάει ο τόπος. Μυρίζει όλη η πόλη. Υπεύθυνη γι' αυτό, υπεύθυνος για να τα αντιμετωπίσει είναι η περιφέρεια. Αλλά η περιφερειάρχης δεν προλαβαίνει από τις φωτογραφίες στις κοινωνικές εκδηλώσεις. Υπεύθυνοι είναι και οι βουλευτές, οι οποίοι είναι εκλεγμένοι με σκοπό να κρατήσουν την ποιότητα ζωής αυτής της πόλης ψηλά. Αλλά από ό,τι φαίνεται, μάλλον είναι ευθυνόφοβοι. Φοβούνται να αντιμετωπίσουν τις περιστάσεις. Έχουν κάποιο θέμα. Είναι ανίκανοι. Εμείς ψηφίσαμε ανθρώπους να προστατεύσουν αυτή την πόλη. Τους κατηγορώ και ζητάω τη βοήθεια από όποιον μπορεί να βοηθήσει και κοινώ μια διαδικασία με όλους τους ανθρώπους μαζί της πόλης να γλιτώσουμε από το περιβαλλοντικό έγκλημα που γίνεται στην πόλη μου, στην Κατερίνη. Ζητάω σήμερα να λυθεί το πρόβλημά μας. Είμαι η Νένα Μεϊμάρη, μένω στην Κατερίνη εδώ και 22 χρόνια. Έζησα στο εξωτερικό 30 χρόνια, δεν έχω δει τέτοιο πράγμα. Υποφέρουμε χρόνια τώρα με τη δυσοσμία, δεν μπορούμε να καθίσουμε στο μπαλκόνι μας, δεν μπορούμε να απολαύσουμε το σπίτι μας, δεν μπορώ να εργαστώ στον κήπο μου. Είναι απαράδεκτο αυτό που γίνεται. Είμαι φορολογούμενη πολίτης, γράφω για αυτό το πράγμα, τηλεφωνώ για αυτό το πράγμα, έχω μιλήσει σε πολιτικούς του τόπου μου, δεν έχει γίνει τίποτε. Απαιτώ να τακτοποιηθεί αυτό το θέμα, δεν πάει άλλο. Ονομάζομαι Άννα Τσολακίδου, είμαι οδοντίατρος και ζω στην Κατερίνη. Καθημερινά επισκέπτομαι τους γονείς μου που μένουν απέναντι από τον καπνικό σταθμό. Η έντονη δυσοσμία τους αναγκάζει να μπαίνουν μέσα και να κλείνουν τα παράθυρά τους. Οι έντονες οσμές είναι επικίνδυνες πρώτα για τη δημόσια υγεία και ιδιαίτερα για τους ηλικιωμένους ανθρώπους. Γι' αυτό ζητάμε την άμεση επίλυση του προβλήματος αυτού. Είμαι η Βίκη Ζάχου. Είμαι συνταξιούχος, υπάλληλος του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Ζω στην Κατερίνη τα τελευταία 30 χρόνια. Τα τελευταία όμως 10 χρόνια υποφέρει όλη η οικογένειά μου και κυρίως υπέφερε ο σύζυγός μου που τα τελευταία 4 χρόνια ήταν χειρουργημένος από καρκίνο του πνεύμονα και δεν μπορούσαμε να ανοίξουμε ούτε κλιματισμό ούτε τα παράθυρά μας. Δεν είναι μόνο το καλοκαίρι, όλη τη χρονιά υποφέρουμε. Γίνεται ένα περιβαλλοντικό έγκλημα στην Κατερίνη που κανείς δεν τολμάει να λύσει. Έχω απέτηση και εγώ και οι γειτονές μου όλοι που υποφέρουν και η Κατερίνη όλοι, οι αντιπεριφερειάρχες, η περιφέρεια να ασχοληθεί σοβαρά με το ζήτημα. Δεν μας ενδιαφέρουν οι φωτογραφίες στις διαγραμμίσεις και όλα τα υπόλοιπα που έχουν σημασία για εκείνη. Μας ενδιαφέρει να λύσει το πρόβλημα. Επίσης, θέλω να επισημάνω ότι επειδή κάποιοι θέλουν να κερδίζουν εις βάρος μας, εμάς δεν μας ενδιαφέρει να σταματήσουν να κερδίζουν και να σκεφτούν τι ακριβώς συντελείται στην πόλη τους που ζουν τα εγγόνια τους, οι ίδιοι τα παιδιά τους. Αυτές οι κτηνοτροφικές μονάδες που είναι γύρω από την πόλη, ξέρουμε πολύ καλά τι κάνουν και γιατί το κάνουν. Παρακαλώ όλους οι οποίοι είναι αρμόδιοι να λύσουν τώρα το πρόβλημα. Ονομάζομαι Αλέξανδρος Τραπεζαλίδης. Κατάγομαι από την Κατερίνη, γεννήθηκα μεγάλωσα όμως στη Γερμανία και γύρισα πριν 6 χρόνια στην Πιερία για να γίνω συντονιστής προγραμμάτων ευρωπαϊκών για να φέρω εθελοντές από το εξωτερικό στον πανέμορφο τόπο καταγωγής μου.
Αυτό που ανακάλυψα όμως είναι ότι η φύση δεν είναι ωραία, βρωμάει και δεν μπορούμε να ανοίξουμε τα παράθυρα και πρέπει να πω στους Ισπανούς, Γερμανούς και Ιταλούς που έχω ότι δυστυχώς εδώ η κτηνοτροφία μας πνίγει και μας παίρνει τον αέρα. Ξεκάθαρα, I can't breathe είναι αυτό που πρέπει να τους μεταφέρω πριν τους μεταφέρω την ομορφιά της πιερίας. Αυτό πρέπει να σταματήσει τώρα και θέλουμε τη λύση όχι σαν φωτογραφία σε πανηγύρι, αλλά σαν αποτέλεσμα. Σαν το αποτέλεσμα που μπορώ να ανοίξω το παράθυρό μου. Ονομάζομαι Ελευθεριάδου Μαρία, είμαι μητέρα 3 παιδιών, κατοικώ στα Ευαγγελικά Συνοικεία της Κατερίνης. Κάθε βράδυ, πριν πάει 9 η ώρα, τα παιδιά μου λένε «Μαμά, γρήγορα να κλείσουμε την πόρτα, μην μπει η βρώμα μέσα». Επίσης, όταν πηγαίνουμε στο παρκάκι των Ευαγγελικών, και εγώ με τα παιδιά μου και πολλές άλλες οικογένειες, μετά τις 9.30-10 η ώρα τα μαζεύουμε και φεύγουμε γιατί λέμε έφτασε η βρώμα. Δεν μπορούμε άλλο, όλοι στη γειτονιά δεν αντέχουμε άλλο αυτή τη μυρωδιά. Θα πρέπει κάτι να κάνουν οι πολιτικοί, δεν πάει άλλο. Να κάνουν τη δουλειά τους, αυτό που πρέπει να κάνουν, τα νόμιμα. Λέγομαι Βίκη Μανιάτη, είμαι αρχιτέκτον μηχανικός, δραστηριοποιούμε στην πόλη της Κατερίνης. Ζω στην οδό Μιαούλη, στην επέκταση Ευαγγελικών Κατερίνης. Έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα. Η λέξη δυσοσμία είναι μικρή για να το περιγράψει. Πρόκειται για μπόχα. Μπόχα που μας έχει στερήσει το οξυγόνο. Έχουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό πρόβλημα στο να ανασάνουμε. Η μπόχα έχει τριπλή μορφή. Έρχεται ως σχήμα από μυρωδιά από ψοφίμι, είτε ως σχήμα από μυρωδιά από καμένο υλικό, είτε ως σχήμα από ακαθαρσίες. Αυτό μας έχει στερήσει την ποιότητα, έχει υποβαθμίσει την ποιότητα ζωής μας και έχει στερήσει την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Ζούμε πλέον και δεν μπορούμε να ανασάνουμε. Δεν έχουμε οξυγόνο στην Κατερίνη. Θέλουμε να πάρθουν τα απαραίτητα μέτρα. Έχει φτάσει ο κόμπος στο χτένι. Να βρεθούν οι υπέτειοι, ο υπέτειος, να ληφθούν τα μέτρα από τους αρμοδίους για να πάρουμε ανάσα σε αυτή την πόλη. Φτάνει πια. Δεν αντέχουμε άλλο.